Ο Παύλος στην 1η Τιμόθεο 2, 3 και 4. We all remember what Paul has said to 1 Timothy 2, 3 and 4. Ότι πρέπει να πλησιάσουμε κάθε είδους ανθρώπους. We have to approach all kinds of men. Γι' αυτό χρειάζεται να υπάρχει αυτοθυσιαστικό πνεύμα. And for that we need a self-sacrificing spirit. Και πραγματικά είναι αξιέπαινοι οι αδελφοί που με ζήλο πλησιάζουν αυτούς τους ανθρώπους, τους κηρύττουν και αλλάζουν όχι μόνο προσωπικότητα αλλά και ζωή. And they have to be commended for the effort they do to approach people and change their lives. Και όπως προσευχόμαστε εμείς για αυτούς, and as we pray for them, θα θέλαμε και εσείς αγαπητοί αδελφοί να συνεχίσετε να κάνετε θέμα προσευχής στην πρόοδο αυτού του λαού που βλέπουμε ότι υπάρχει μεγάλη αύξηση. We would like you also to put it as a matter of prayer for them to grow and increase. Κάτι άλλο που θέλουμε να μοιραστούμε μαζί σας, αγαπητοί αδελφοί, Something else that we would like to share with you είναι ότι η Ελλάδα εξακολουθεί να είναι ένα παπαδοκρατούμενο κράτος. That Greece is still a clergy-dominated nation. Ξέρετε ποιο είναι το πιο αγαπημένο χόμπι των κληρικών? Do you know what the clergyman's favorite hobby is? Να δυσκολεύουν τη ζωή μας. To give the witnesses a hard time. Δεν τους αρέσει αυτό. They don't like us. Καθόλου. Not at all. Αλλά δεν ξέρουμε ποιον θα έχουν βάλει. Δεν ξέρουμε ποιον θα έχουν βάλει. We don't know with whom they have to do. Και το λέμε αυτό And we see this για το τελευταίο καιρό, because lately το έργο επίδοσης δημόσιας μαρτυρίας σε μεγαλοπόλεις, the metropolitan witnessing, public witnessing, γίνεται με stand. that we do it with stands, posters. Yeah. Αυτό έχει εξοργήσει πάρα πολύ την ελληνοορθόδοξη ελληνική εκκλησία. Have raised the clergymen and also the Orthodox Church here in Greece. Και παραφέρονται. And they act up. Αρκετές φορές πηγαίνουν και χτυπάνε τα stand. Sometimes they go and they kick the literature displays. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα As a result, να φωνάζουν την αστυνομία, they call the police, να πηγαίνουν στο τμήμα, to go to the police station. οι αστυνομικοί να λένε γιατί πάλι φέραμε εδώ τους μάρτυρες του Ιεχωβά. The police ask, why do they still bring you here? Μα λέει επειδή κηρύττουν. They say because they preach. Οκ, και τι ενοχλεί εσάς? And so what's wrong about that? Δεν έχουν να δώσουν καμία απάντηση. So they don't have something to answer. Έτσι το έργο συνεχίζεται. So the preaching work is still going on. Και πολλά άτομα πλέον παίρνουν έντυπα από τα stand. And many people just take literature from the displays. Πάρα πολλά άτομα τηλεφωνούν στο τοπικό τμήμα και ζητάνε να αρχίσουν γραφική μελέτη. A lot of people call the branch office to ask for a Bible study. Πάρα πολλά άτομα τον επισκέπτονται το Bethel ως προμηθευτές ή για άλλους λόγους. A lot of people who visit Bethel for many reasons. Και βλέπουν τα stand που είναι στην είσοδο του Bethel. And they see the displays that are in the entrance of Bethel office. Δεν ξέρω αν επισκεφτήκατε το Bethel. I don't know if you have visited from branch office. Tomorrow? What's the schedule? Okay, we wait to look this. Έρχονται αρκετοί επισκέπτες. Many visit. Και μάλιστα τελευταία ένας προμηθευτής. And lately provider. Τα κοίταζε αυτά και είχαμε μια συνάντηση. He was looking at them and they had a discussion. Φεύγοντας, τον χαιρετούσαμε, αλλά δεν έφυγε. As he was leaving, they were saying goodbye, but he